Δίχως φόβο και αρώματα, πάμε να δούμε τι έχει μέσα το κουτί. Αρχικά πρώτη φορά δυσκολεύομαι τόσο πολύ να ανοίξω ένα κουτί. Πόσο μάλλον όταν είναι τόσο βαρύ, γιατί ζυγίζει πολύ. Στο κυβότιο στο οποίο ήτανε, το starter set, συνοδευόταν μαζί με 2 expansion. Απ' έξω το κουτί έγραφε ότι ζυγίζει 8,5 κιλά. Αν βγάλουμε τα 2 expansion, που το καθένα ήταν 1,5 κιλό παίζει, αυτό εδώ το πράγμα ζυγίζει τουλάχιστον 5. Επίσης, μου φαίνεται περίεργο το γεγονός ότι έχει κορδόνια. Για να... Πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Λοιπόν, έχουμε Thunderstone Quest, το starter set, και το πρώτο πράγμα που βλέπουμε εδώ, κλασικά, είναι το rulebook. Iconography Reference Guide. Και έχει διάφορα εικονίδια εδώ. Physical Attack, Gold Production, Treasure Card, Iron Ratio, Gear Token, και είναι μια φρατζόλα ψωμί. Gold Cost, το οποίο δεν μοιάζει για gold όσο για silver ή iron. Magic Attack, the hero skill for wielding weapons, the weapon skill requirements, skill boost for boosting hero skills, light and light requirement, VP and XP, level, lantern gear token, potion gear token, monster health, monsters armor, monsters magical resistance, alert icon, read for danger, legendary footer, treasure footer, wound tokens, festering wounds και a mirror in the dark quest. Λοιπόν, καταρχάς είναι αρκετά φαρδί σαν rulebook. Θεωρείται αυτή η πρώτη σελίδα, αλλά αυτή είναι η δεύτερη, as it seems. Contents, a game by Mike Elliott for 2 to 6 players, age 14 and up. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα credits. Λογικά κάπου εδώ πέρα είναι και το όνομά μου. Θα ήθελα, δεν πλήρωσα τόσα πολλά. Το objective, αυτό δεν το κάνω ποτέ στα βιβλία ούτε στα rulebook, δεν διπλώνουμε ποτέ τις σελίδες. Το θέλουμε ατόφιο. In Thunderstone Quest, players take on the role of a champion, recruiting mighty heroes, casting magic spells, and wielding powerful weapons. Delve into the dungeon, battle monsters, gain experience points, and find treasures. You will sometimes find guardian keys. After 4 keys are found, the guardian is summoned, and champions will each have 1 final turn. Okay. Άρα κάπως κάνει summon κάποιον guardian. Τώρα αυτόν τον πολεμάσει ή όχι δεν κατάλαβα ακόμα. When the game ends, champions score victory points from cards in their deck and experience points tokens gained during play. Highest total wins. Άρα αυτό είναι το competitive format. Unpacking the box. Okay. Άρα μας δίνει και instructions για το τι επακολουθεί στα components. Most of the following components will be needed in each game you play. Άρα τα περισσότερα τα χρησιμοποιούμε. However,
You do not play with everything you own every game. Ναι, αυτό το φαντάστηκα γιατί τα quest packs μέχρι στιγμής είναι 15 και περιμένουμε άλλα 2. Συν το barricade mode, το οποίο είναι και για solo. For now only open the basic card bundles and the following components. Άρα μας λέει τι να ανοίξουμε πρώτα. Και έχει εδώ μια πάρα πολύ ωραία λίστα με τα components. Εδώ throughout this rulebook we will follow a few turns of the first game for our 3 example champions, Adam, Ashley and Drew. In this first game, they are going to play with fewer cards and game elements while they familiarize themselves with Thunderstone Quest. Άρα οι πρώτες παρτίδες είναι οι εκμάθησης. Άρα χρησιμοποιείς και λιγότερα components. We encourage you to shuffle your decks and play through your first game using the same setup as our example champions. Άρα έχει παρακάτω και example. We're going to introduce the various cards, tokens and rules as the example champions encounter them. These examples, which contain useful play tips for new champions, are written in these brown text boxes. Skip them if you already know how to play. Καλά, προς το παρόν δεν ξέρουμε πώς παίζεται. Δηλαδή έχω μια ιδέα, αλλά δεν έχω μια ιδέα. Setting up your champion area. Και εδώ πέρα έχει ουσιαστικά το playmat που χρησιμοποιεί ο κάθε παίκτης. Setting up the village and dungeon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dungeon rooms and monsters. Starter cards, tokens, champions, treasures. Side quests. Άρα έχει και side quests. Καλή φάση. Guide sponsorships and legendary cards. Και αυτό, από ό,τι βλέπω, είναι το κεντρικό playmat. The marketplace, the bazaar, the guild's quarters, the temple, shop of arcane wonders και όλα τα υπόλοιπα slots. Και εδώ πέρα είναι πώς κάνεις setup του dungeon. Λοιπόν, για πάμε παραπέρα. Πάντως είναι χοντρό χαρτί και λουστράριζε και ευανάγνωστα τα πάντα. Δεν χρειάζεται να βγάζω τα μάτια μου κάθε φορά που διαβάζω rules. Λοιπόν, The Guild's Quarter Heroes, εδώ μας λέει για το ανάτομο των καρτών από τους ήρωες. Empty deck, boost, marketplace, items, spells and weapons. Εδώ έχουμε τα διαφορετικά αντικείμενα που υπάρχουν. Τα spells, εντάξει, δεν τα λες αντικείμενα, αλλά δεν έχει σημασία. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα σχετικά quick swipe. Δεν χρειάζεται να τα δούμε πάρα πολύ αναλυτικά τώρα. Items, spells, weapons, starting the game, the bazaar gear tokens, turn sequence, preparation phase, village phase, dungeon phase. Εντάξει, πάντως είναι καλό που τα έχει αναλυτικά, γιατί δεν χρειάζεται να ψάχνεις κάθε φορά. Αυτό είναι το setup του dungeon. Ξεφεύγει λίγο από τα κλασικά dungeon crawl. Δεν έχει καμία σχέση με dungeon crawl. Είναι deck building game, το οποίο έχει και adventure element. Adventure.
θα το έλεγα πιο πολύ venture παρά adventure. Γιατί κάνεις venture ανάμεσα στο village και το dungeon. Στο village για να κάνεις power up και στο dungeon για να κάνεις level up. Βασικά power up. Για να εξοπλίσεις ουσιαστικά τον εαυτό σου, ώστε να μπορέσεις να περάσεις όλο το dungeon. Για να βγεις στον boss. Epic Thunderstone Quest. Για να το δούμε λίγο αυτό. This radical variant is a favorite of experienced players of classic Thunderstone and Thunderstone Advance. Είχα το Advance, το έδωσα. Rather than play with only 12 different cards in the village, each game you can play with every card you own. Μάλιστα. Epic Thunderstone Quest has a slightly different setup from a standard game. Άρα εδώ έχουμε το Epic Thunderstone Quest Variation. Όπως και εδώ πέρα έχουμε το More Ways to Play, Random Setup, Building and Populate the Dungeon. Okay. Έχουμε φυσικά το Campain Mode. What's the difference? Ποιανού πράγματος. If you are familiar with Thunderstone Advance, the following is the list of changes and features unique to the Thunderstone Quest. Okay. Άρα ουσιαστικά σε σχέση με τα προηγούμενα Thunderstones έχει κάποιες διαφορές. Προφανώς. Λέξικον. Προφανώς και υπάρχει στο σχετικά πίσω μέρος του rulebook παραθέματα. Μας έφυγε. Είναι και βαρύ, δεν είναι ελαφρύ. Γλώσσαρι ουσιαστικά, για να ξέρουμε τι μας γίνεται όταν διαβάζουμε κάτι στις κάρτες ή στα rules. Keywords, FAQ. Αρέσει που έχουν βάλει και FAQ, καλή φάση. Μπράβο. Δεν το περίμενα. Έλα που δεν θες να γυρίσεις. Και εδώ ξεκινάει το Quest Book 1. A Mirror in the Dark. Και εδώ πέρα ουσιαστικά σου λέει πώς ακριβώς το κάνεις setup. Quest Card List. Άρα αυτές τις κάρτες είναι που πρέπει να βγάλεις για να παίξεις το Quest 1. Για να δούμε λίγο παραπέρα. Να δω περί τίνος πρόκειται. Rambling from the Past. Έχει εδώ πέρα ένα υποτυπώδες lore. Να το πω. Για το πώς ακριβώς, για το τι ακριβώς συμβαίνει. Γιατί οι 15 quest είναι 15 quest σύνολο μέχρι στιγμής, τα οποία θα γίνουν 17. Άρα πιο μετά κάτι συμβαίνει, οπότε να μην γινόμαστε. Έχει ένα, αν πρόσεξα καλά, είναι πρώτο chapter, δεύτερο chapter, μάλλον, και τρίτο chapter. Και αυτά έχουμε από το rulebook, το οποίο ήταν ωραίο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Παρακάτω, για αρχή, έχουμε τα 1, 2, 3, 4, 5, 6 dashboards των παικτών, τα οποία δεν είναι double-sided και δεν χρειάζεται να είναι, άσχετα που σε κάποια, σε ένα επιτραπέζιο, το Run, Fight or Die, ήταν double-sided όλα. Αυτό είναι το dashboard, το οποίο έχει τα slots, έχει τα hit points, έχει τα phases, το τι πράγματος μπορεί να κάνεις στο village και στο dungeon, side quest, guild sponsorship, δεν ξέρω αυτό πώς δουλεύει, αλλά θα δούμε. Και είναι είναι και bendable. Για φαντάσου. Άρα θεωρητικά μπορείς να το στοκάρεις κιόλας. Δεν ξέρω. Θα έπρεπε.
Τώρα αυτά κλείνουν κανονικά. Με φόβο το κλείσα, η αλήθεια είναι, γιατί δεν ήξερα τι να περιμένω. Αλλά από ό,τι φαίνεται, ναι, διπλώνουνε. Εδώ, as it seems, έχουμε το board, το μεγάλο board βασικά, το οποίο είναι όλο το υπόλοιπο, το οποίο έχει το bazaar, το marketplace, το guild quarters, the temple και shop of arcane wonders. Και as it seems παίζει να είναι double-sided. Βασικά είναι double-sided, απλά δεν είμαι σίγουρος αν έχει σημασία το ποια μεριά είναι. Υπάρχει πάντως μια περίπτωση να έχει σημασία το πώς θα το κοιτάει. Εν πάση περιπτώσει όμως θα το δούμε. Οπότε, theoretically, έχουμε τελειώσει με τα boards, μάλλον, και προς έκπληξή μου, όπως και πριν, αυτά τα κορδονάκια είναι για να ανοίξουν το πιο κάτω compartment. Όπου εδώ έχουμε άλλα πραγματάκια. Αρχικά ας πιάσουμε τα κοντινά. Ας πιάσουμε, λέω, τα κοντινά πρώτα. Λοιπόν, αυτά, από όσο είδα, είναι τα tiles του dungeon. Και ανάλογα του που είσαι, έχει και διαφορετικά, συμβαίνουν διαφορετικά πράγματα εδώ. For example, after battle, place your champion in a 2-level room. Αυτό είναι 3, οπότε, να, ας πούμε για παράδειγμα, αυτό είναι 2. Άρα αυτά είναι του dungeon tiles. Λογικά στα expansion παίζει να έχει και διαφορετικά locations, γιατί αυτά locations είναι, όπως φαίνεται και εδώ πέρα και στις εικόνες και στην ονομασία του καθενός. Abandoned Gate. Και αυτό είναι το πάνω. Smorgasbord Lair, άρα αυτό είναι boss. Και είναι double-sided. Ναι, είναι double-sided. Smorga the Queen. Άρα πρώτα πηγαίνεις μέσα στο lair της και τσουπ εμφανίζεται το boss. Και εδώ έχουμε το wilderness, άρα αυτό είναι στο τέλος μάλλον του dungeon και αυτό μπαίνει στην αρχή. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε αυτά θεωρητικά μπορούμε να τα ξαναβάλουμε εδώ που ήτανε. Να τα δούμε άλλη στιγμή. Αυτό από ό,τι φαίνεται βγαίνει. Δεν ξέρω γιατί είναι, αλλά θα το ξαναχρησιμοποιήσουμε, μιας και έχετε και κάθεται. Καλά, δεν κάθεται ακριβώς αυτό, αλλά εντάξει, γιατί έχουμε καρτούλες. Πρώτη καρτούλα, sword και έχει και ωραίο art. Και από πίσω player 1 starter cards. Λοιπόν, πριν δούμε τις καρτούλες, θα δούμε όλα τα υπόλοιπα τα οποία είναι λίγο πιο εύκολα να τα δούμε. Μεγάλα και ευανάγνωστα ζάρια. Και actually είναι και ελαφριά. Αν καταφέρουμε κάπως να τα ανοίξουμε. Διάρες. Για φαντάσου. Έχουν ωραίο φίλ και αυτά τα ζάρια. Μια σκηνή και μεγάλα. Εδώ έχουμε τα διάφορα tokens. Αυτά είναι τα wounds.
όπως φαίνεται, μια σπλατεριά. Εδώ τα μπλε είναι τα ποσιόν. Κάτσε να τα ανοίξουμε κιόλας. Λοιπόν, εδώ είπαμε είναι ξεκάθαρα τα wounds. Εδώ έχουμε το loaf of bread, το οποίο τώρα είναι η τροφή ή είναι σίδηρος. Δεν ξέρω τι φάση. Αυτά είναι τα lanterns, τα οποία αν δεν κάνω λάθος αυτά τα χρησιμοποιείς για να κάνεις delve μέσα στο dungeon, να τριγυρίσεις, γιατί κάποια χρειάζονται να έχεις φως. Είναι πολύ σκοτεινά ουσιαστικά. Αυτά τα μαύρα ούτε θυμάμαι τι είναι. Εδώ έχουμε τα potions. Εδώ έχουμε τα meeples, για να έχουμε ξεχωριστούς χαρακτήρους καθένας. Αν είχαμε την Kickstarter έκδοση, κατά πάσα πιθανότητα θα είχαμε μινιατούρες αντί για αυτό, αντί για τα meeples. Και αυτά δεν ξέρω τι είναι. Αλλά ως επιτοπλίστων αυτά είναι τα tokens που έχει. Τουλάχιστον στο starter, τώρα για αργότερα δεν ξέρω. Και τα meeples ουσιαστικά τα χρησιμοποιείς για να δηλώνεις κάθε φορά που βρίσκεσαι στο village ή που βρίσκεσαι στο dungeon. Λοιπόν, τώρα να δούμε. Εδώ έχουμε foam. Κάρτες. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα από αυτά τα πακετάκια για αρχή. Να δούμε περί τίνος πρόκειται. Φίλε, έχουν πάρα πολύ καλή αίσθηση σαν κάρτες. Είναι σχετικά λεπτές, αλλά είναι ηλίες. Πάρα πολύ ωραίες. Short sword, short spear, short bow ήμουν σίγουρος, short mallet θα μπορούσε να είναι, αλλά δεν είναι. Hammer, ωραίους χρωματισμούς έχει. Moonlight, magic missiles. Θέλω να ξέρω από πίσω είναι ακριβώς το ίδιο. Future vision, fireball, Tome of Knowledge, Gem of Healing, Amulet of Infravision, Storm Hand, Silver Helm, Scythian. Pylorian, αυτή μου θυμίζει μια τύπησα από το World of Warcraft. Hawkswood, Gorlandor, Goblin Skin Guard, αυτά τώρα δεν ξέρω τι είναι. Έχει το νούμερο 3 εδώ πάνω για παράδειγμα. Περίμενε. Αυτή γράφει, αλλά από πίσω είναι Goblin King Guard. Okay. 3 Bugbear Elite, 1 Goblin King, 1 Goblin Queen, 2 Goblins Sycophant και Stone Giant. Αυτά τώρα θα μας γελάσω τι είναι. Θα το μάθουμε όσο νούπο. Δεν είμαστε σίγουροι. Weapons Epic Mode. Spells Epic Mode. Έχουν και Epic Modes. Allies. Monster Epic Mode. Αυτόν είχε στο Advanced, αν θυμάμαι καλά, απ' έξω, στο κουτί. Το Epic Mode τώρα τι είναι, θα μας γελάσω. Αν παίζεις το Epic Mode, υποθέτω. Side Quests, Guild Sponsorship, Guardian Skis, Guardians, Festing Wound Cards. Μάλλον αυτά παίζει να είναι τύπου dividers.
θα μπορούσε, η αλήθεια είναι, γιατί και μπρος και πίσω έχει ακριβώς τα ίδια πράγματα, οπότε δεν ξέρω τι φάση, οπότε θα το ξαναβάλουμε μέσα. Τώρα να πάω τα μπρος πίσω, όχι, εδώ έχουμε Thunderstone Quest 1 Mirror in the Dark Deck 3, Deck 2 και Deck 1. Λοιπόν, κοίτα τώρα τι θα κάνουμε όμως. Θα κοιτάξω λίγο ένα, αλλά δεν θέλω να έχει κάποιο τύπου spoil μέσα, οπότε μισό λεπτό να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Εντάξει, δεν είμαι και τόσο σίγουρος αν έχει ή δεν έχει, μάλλον δεν έχει, αλλά θα τα δείξουμε λίγο ενδεικτικά, οπότε δεν νομίζω να νοχραμτάνε. Εδώ είναι κάποιες κάρτες από το ένα τον boss, από αυτήν την Smart Card the Queen, από πίσω μια από τα ίδια. Το art, όπως είπαμε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Healer's Order, αυτά ήταν τα sponsorships, γι' αυτό έχει και το banner εδώ πέρα. Σου δίνουν κάποια ability, υποθέτω. When you defeat one level plus monster and gain a wound during battle, if you have a cleric, the monster is worth one shard. Για φαντάσου. Άρα αυτά είναι πράγματα τα οποία σου γίνονται bestowed πάνω στον χαρακτήρα σου, ώστε να έχεις κάποια έξτρα. Εδώ ας πούμε είναι για rogue. Άρα το move είναι για τους wizard. Fighter είναι το κόκκινο. Και εδώ έχουμε μερικά τέρατα. Goblin Berserker, Goblin Elite, όχι, Etin, Goblin Potion Tester, και έχει αυτό το πολύ ωραίο εικονίδιο που είχαμε διαβάσει προηγουμένως, εκτός των άλλων. Δεν θυμάμαι τι κάνει, αλλά Goblin Shaman, ας πηδήξουμε μερικούς. Cobalt what? Grant, Cobalt Snatcher, και να έχει διάφορα τερατίδια εδώ πέρα, τα οποία Face Spider. Εδώ μεταξύ έχουν χρώματα τα νούμερα εδώ πέρα, συν κάποιο έξτρα νούμερο εδώ κάτω, το οποίο δεν είμαι και σίγουρο τι είναι, όπως αυτό το έχει πάνω. Θα τα μάθουμε όσον ούπο. Cobalt Skirmishers, και φαντάζω. Ancient Adventurers, Undead, Randomizers. Δηλαδή τα υπόλοιπα τι ήτανε? Δεν ήτανε. Αυτά όμως, Arcane Studies, αυτά όπως είδα προηγουμένως, είναι τα side quests. Άρα σου δίνει και κάποια side quests και σου λέει παρακάτω και τι σου δίνει. Πάρα πολύ ωραία. Καταρχάς, για να τα σλιβάρω τώρα αυτά, και άντε, αυτά δεν μοιάζουν πολλά. Μαζί με τα expansions όμως είναι πολλά. Εν τω μεταξύ, κάτι άλλο, όταν άνοιξα την ζελατίνα εδώ πέρα, έχει αυτή την ωραία λωριδίτσα, ρε παιδί μου, αλλά δεν μπορώ να βρω τη λωρίδα. Δεν μπορούσα να τη βρω πουθενά. Epic Support Quest 1 Mirrors in the Dark. Epic Support, τι θέλει να πει το ροπή της. Και κατέληξα εν τέλει, εκεί ήθελα να καταλήξω, στο ότι κατέληξα να το ανοίξω από την πάνω μεριά, όπως και όπως μπορούσα, καλή ώρα όπως τώρα, μέχρι που, να ας πούμε για όχι, εντάξει, νόμιζα βγήκε όλη η ζελατίνα, παρόλα αυτά παρέμεινε η λωριδίτσα. This deck of cards contains one copy of each of the village and monster cards contained in this quest. They are used when playing epic mode. See the epic Thunderstone Quest variant on page 18.
in the starter set rulebook or visit our website. Okay. Άρα αυτά είναι σε περίπτωση που παίζεις το epic που όλοι αυτοί είναι χαρακτήρες στους οποίους από level 1 τους πας level 2, τους πας level 3, level 4, πάνε και level 4 και ανεβαίνουν τα στατιστικά τους, βάζουν έξτρα πράγματα που μπορούν να κάνουν εντός και εκτός μάχης. Αυτό μου αρέσει αρκετά, η αλήθεια είναι το ότι πας στο village, ας πούμε, ρε παιδί μου, αγοράζεις mercenaries ουσιαστικά για να φτιάξει ένα πάρτι το οποίο θα πάει μέσα στο dungeon. Το σύνηθες που βλέπω κυρίως στα παιχνίδια, ρε παιδί μου, που έχω παίξει, είναι ότι εσύ είσαι ένας χαρακτήρας ο οποίος διαλέγεις την κλάση σου και παίζεις ανάλογα. Εδώ πέρα πάλι είσαι hero, αλλά δεν πας μόνος σου, πας με παρέα. Short bow, short spear. Άρα όντως τα προηγούμενα που κοιτούσαμε ήταν κάποιο τύπου dividers, γιατί είναι και πιο μεγάλες κάρτες εκείνες δεν μπορώ να τις σλιβάρω. Πρέπει να δω αν υπάρχουν sleeves για αυτές τις κάρτες. Κατά πάσα πιθανότητα χρειάζομαι τις ταρό κάρτες, sleeves για ταρό κάρτες. Basic cards. The following cards are used during every game of Thunderstone Quest. Deck 1 και υποθέτω Deck 2. The following cards are used during every game. Άρα αυτά τα δύο είναι που χρησιμοποιούνται συνήθως στα παιχνίδια. Και υποθέτω ότι δεν πρέπει να έχει διαφορά με τις κάρτες που είδαμε μόλις, γιατί αν θυμόμαστε καλά, εκείνες γράφανε Epic Mode, που σημαίνει ότι πρέπει να ήταν διαφορετικές κάρτες από τις βασικές. Εγώ ήθελα να ξέρω, εφόσον αναγκαζόμαι να τα ανοίγω αλλιώς τα πακέτα με τις κάρτες, γιατί βάζουν τη λωρίδα. Blue key, green key, orange key, purple key, red key και yellow key. Αυτό το δεν ξέρω τι είναι. At the end of return, when the final guardian key is found, flip the monsters in the wilderness over, revealing the guardian. Champions each draw 6 cards and then discard 4. Champions each take one more turn, including the champion who found the final key. Okay. Adventurer, level 0. Μάλλον αυτούς τους έχεις από την αρχή για να πορευθείς. Starter Human Hero, για παράδειγμα. Attack 1, το 2 δεν ξέρω καν τι είναι. Adventurers have no class and thus may level up into any hero. Τι λες τώρα, καλή φάση. Δεν έχει σημασία το τι είναι, μπορείς να το κάνεις οτιδήποτε θες. Άρα με αυτούς ξεκινάς γενικά ή αυτούς αγοράζεις πρώτους, τους εξοπλίζεις, δεν εξοπλίζεις τον εαυτό σου, και ανάλογα με το τι equipment είναι starter edged weapon. Κάποιοι μπορούν να χρησιμοποιήσουν μαχαίρια, κάποιοι μπορούν να χρησιμοποιούν mace, ασπίδες, bows, δεν μπορούν να τα κάνουν όλοι όλα. Starter item, lantern. After you complete your village phase, you may take a dungeon phase. If you do, you may not move out of the wilderness. Okay. Thunderstone Shard, το οποίο κοστίζει 2 και σου δίνει συν 2 σε κάτι. Thunderstone Shard, starter magic, item, village or dungeon. If you have 1 plus wounds, draw 1 card. Okay. Άρα αυτό είναι το πρώτο από τα standard που χρησιμοποιούμε σε κάθε παιχνίδι. Και τώρα πάμε να δούμε και το επόμενο deck από τα standard για να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη άποψη για το τι υπάρχει εδώ μέσα.
Λοιπόν, τουλάχιστον έχει και μια λίστα με το τι περιέχει, οπότε σε περίπτωση που λείπει κάτι, αν θες να το ψάξεις, μπορείς. Grognard, Human Rogue Hero. Δεν μου μοιάζει τόσο για Rogue αυτός όσο για Barbarian, αλλά δεν έχει σημασία. Ποιος είμαι εγώ να κρίνω. Guardsman, Lurker, Possessed Elf, Wandering Healer, Boots of Speed, The Hero's Ring, Prismatic Spray, Protection from Wounds, Enduring, Blunt Weapon. Και εδώ πέρα έχει και κάποια shards, τα οποία δεν ξέρω τι φάση. Αυτά είναι relics ή treasures, γιατί έχει και εδώ πέρα το εικονίδιο του treasure, υποθέτω. Treasure Cache, Vampire Minion, άρα αυτά είναι εχθροί. Vampire Acolyte, Alpha Prince, Butterfly, Balok's Hand. Okay. Cursed Magic Item Legendary, Orb of Light, Wand of Wonder, Blood Drinker, Dancing Sword, Maugarn's Axe, Festering Wounds. Okay. Τα υπόλοιπα είναι Festering Wounds. Ας το βάλουμε αυτό εδώ πίσω, για να μπορέσω να το ξεχωρίσω λίγο μετά. Και εδώ, ωραία φίλε, αυτό είναι βαρύ. Τι έχουμε εδώ πέρα και είναι τόσο μαζεμένες, οι οποίες δεν έχουν άνοιγμα από πουθενά, οπότε, έχουμε. Βέβαια δεν νομίζω να μείνουν για πάντα εδώ. Και αυτό είναι βαρύ ρε φίλε. Είναι PVC. Ναι. Πώς θα κάνεις focus, μάνα μου. Είναι χοντρές κάρτες. Άρα αυτά είναι dividers. Και έχει πολλά. Player 1, Player 2, Player 3, Player 4, Player 5, Player 6. Άρα αυτά είναι για να κάνει save, μάλλον κάποιο τύπου. Hero Randomizer, Ally Randomizers, Item Randomizers, Monsters Group Randomizers. Okay, Spells, Weapons, Festering Wounds, Guardians, Guardian Guides, Guardian Keys, Guild Sponsorship, Legendary. Ουσιαστικά δεν είναι κάτι το οποίο δεν έχουμε δει ήδη σε κάρτες, απλά τα έχουν βάλει για κάποιο λόγο ξεχωριστά και μάλιστα σε τέτοιου είδους ποιότητας κάρτας. Δεν είναι άσχημο, απλά δεν ξέρω πού θα χρησιμεύσει το να τα βάλεις τόσο απλωμένα, τόσο απλωμένες όλες τις κάρτες. Δεν θέλει. Δεν έχει κάτι άλλο εδώ μέσα. Υποθέτω. Αυτά επίσης βγαίνουν σε περίπτωση που για κάποιο μυστήριο λόγο θες να τα βγάλεις. Βέβαια εντάξει, αυτό δεν είναι ποιοτικά ιδιαίτερα καλό, γιατί από ό,τι βλέπω είναι απλό cardboard, το οποίο το έχουν κομμένο και τσακισμένο και δεμένο κάπως. Τέλος πάντων. Απλά ήθελα να δω μήπως συμπεριλαμβάνει τίποτα πιο κάτω. Από ό,τι βλέπω μάλλον όχι. Όχι. Άρα αυτά μπορούν να ξαναμπούν στη θέση τους. Λοιπόν, κάτσε τα βάλω αλλιώς.
για να μην πηγαίνω έρχονται όλες οι κάρτες δεξιά και αριστερά. Ωραία. Οπότε μπαίνουν και τα τοκενάκια εδώ, τα ζαράκια εδώ. Αυτό ήταν εδώ πριν. Και έρχεται μετά και το ωραίο το καπάκι με τα δύο πολύ ωραία χερούγια, τα οποία παίζει να φταίγανε για το γεγονός ότι αυτό τώρα γιατί δεν έκατσε καλά. Δεν έκατσε καλά εξαιτίας αυτών. Έτσι το κόβω. Ναι. Υποθέτω τα κορδόνια φταίγανε για το ότι δεν έκλεινε σωστά. Βασικά δεν μπορούσα να τα ανοίξω και να το κλείσω. Δεν άνοιγε εύκολα το κουτί, αν και ήταν μεγάλο. Περιέργως δυσκολεύτηκα. Και εδώ είναι η στιγμή της αλήθειας. Που θεωρητικά θα κατέβαινε μόνο του, αλλά δεν κατεβαίνει, οπότε θέλει μια αλφα βοήθεια. Το θέμα είναι ότι όταν θελήσεις πάλι να το ξανανοίξεις το starter set, είναι πολύ δύσκολο να το ανοίξεις. Δηλαδή εγώ παιδεύτηκα για να το ανοίξω. Παρ' όλα αυτά, αυτό ήταν το starter set του Thunder Quest και έχει και ωραίο πισινό, από ό,τι φαίνεται. A Quest for Glory. Αυτό ήταν PC game, έτσι λεγόταν, Quest for Glory. Ωραία σειρά παιχνιδιών, RPG συγκεκριμένα. Από 2 σε 6 παίκτες, εδώ έχουμε ένα ωραίο Kobold. Από 2 σε 6 παίκτες, 60 έως 150 λεπτά, από 14 και πάνω. Το 60 έως 150 παίζεται. Παίζεται, δεν παίζεται. Δεν θυμάμαι να έχω τύχει παιχνίδι το οποίο όντως να είναι όση ώρα λέει ότι είναι το κάθε playthrough. Όμως θα το δούμε. Until next time, end of transmission.